Θα ήθελα να μιλήσω με κάποιον υπεύθυνο από την εκπομπή της Ελληνοφρένειας. Μπορώ? Εγώ είμαι. Εσείς είστε? Πείτε μου. Για θέλω να σας πω κάτι. Είμαι μητέρα ενός παιδιού που έχει ως ήρωά του τον Μπόμπη Φουγκαράκη. Τώρα αυτό δεν φταίει το παιδί, εσείς φταίτε. Εγώ φταίω. Εσείς φταίτε καθόλου για αυτό που κάνατε χτες? Για ποιο? Για αυτό που δείξατε εκεί με το λογοσκούφι. Για την τηλεοπτική ελληνοφρένεια. Βεβαίως για την τηλεοπτική ελληνοφρένεια μιλάω. Επειδή μαρκάλευε ο Μπομπ τον Αστερία, το έσουρου τα λέει. Έχουν τα πράγματα. Μπορείτε να πάρετε δύο παιδικούς ήρωες και να το δείξετε αυτό σε μια εκπομπή. Εμείς δεν τα βλέπαμε, το έσουρου μας είπε ότι τον παίρνει ο Μπομπ και τον δίνει ενίοτε. Εσάς μιλάω, κύριε μου. Ναι. Είχατε ένα παιδί. Ήταν σωστό αυτό που δείξατε χτες? Και τέλος πάντων, τι έκανε ο Μπόμπος Φουγκαράκης με τον Αστερία? Αυτό που υπονοήσατε το είδα εγώ. Το έσουρου τα έχει καταγγείλει αυτά για τη βία και τον τιουτισμό που προβάλλεται μέσα από αυτό το κινούμενο σχέδιο. Ναι. Τα έχει πει το έσουρου, γιατί αφήνει το παιδί να τα βλέπει? Είναι απαγορευμένη εκπομπή. Καταλαβαίνω γιατί συγχύζεστε, γιατί είναι αγαπημένος του γιού σας. Άμα ήταν ο Batman και το έκανε με το Superman, θα είχατε επίσης πρόβλημα. Γιατί αν ήταν ο Γουίνι με το τίγρη, το έκανε ποτέ? Που ήταν μέσα στο βίρου, στο δάσος. Γιατί δεν διασυστήκαν αυτοί οι ήρωες? Αν νομίζετε ότι ο Γουίνι δεν πούχ με τον τίγρη, δεν το έχουν κάνει. Μήπως το κάνανε αυτοί και δεν το είδαμε εμείς? Πότε έγινε αυτό το πράγμα? Ζεύρα τον έχει κάνει ο Γουίνι δεν πού τον τίγρη. Ορίστε. Τον έχει ξεζουμίσει. Σας παρακαλώ πολύ. Το κάνατε εσείς εχθές, σηκώνει και μήνυση μου σας πω. Δυο παιδικούς ήρωες να το βάζετε έτσι. Επειδή πηδιώσαν το δυο παιδικοί ήρωες. Μα τους ήρθε, τι να κάνουμε. Εμείς θα φάμε μήνυση που πηδιώσαν ο Μπόμπος Φουγκαράκης με τον Αστερία. Αφού είχε όρεξη ο Πάτρικ, του ήρθε και του αλλού περίοδο δεν είχε κανείς από τους δυο. Σας παρακαλώ πολύ. Σας παρακαλώ πολύ, δεν περπόσατε και όρεξη ο Πάτρικ, του ήρθε και του αλλού. Και στο κάτω-κάτω και ο Μπόμπος Φουγκαράκης δίνει δικαιώματα. Τόσες τρύπες. Συγγνώμη.